Κοντά σας και πάλι, αγαπημένοι μου, για ένα θέμα, διότι θα σας κάνω μια ερώτηση. Ποιο νομίζετε ότι είναι το πιο ακριβό κόσμημα που μπορούμε να έχουμε? Διαμάντια, ρουμπίνια, σμαράγδια? Το χαμόγελό μας. Λοιπόν, και συνήθως αυτό άντρες και γυναίκες δεν δίνουμε σημασία καθόλου. Σήμερα λοιπόν δίπλα μου έχω τον χειρουργό, περιοδοντολόγο. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα σας. Κύριε Αναστάσια Μάμαλη, έτσι, να πω μια στιγμή όλες τις ειδικότητές σας, γιατί είσαστε εξαιρετικά εξειδικευμένος. Λοιπόν, ο κύριος Μάμαλης, αγάπης μου, έχει εξειδικευτεί στην περιοδοντολογία, στα οδοντιατρικά εμφυτεύματα, ένα θέμα το οποίο θα μας απασχολήσει πάρα πολύ. Είναι επιστημονικός συνεργάτης της Ιατρικής Σχολής του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών και έχει διατελέσει επιστημονικός συνεργάτης και ερευνητής στο τμήμα περιοδοντολογίας του Πανεπιστημίου του Τέξας των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής και κατέχει διδακτορικό δίπλωμα από την Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών. Επίσης είναι μέλος του Οδοντιατρικού Συλλόγου Αττικής από το 2001 της Ελληνικής και της Αμερικανικής Περιοδοντολογικής Εταιρείας. Λοιπόν, πραγματικά οι εξειδικεύσεις σας είναι καταπληκτικές. Έτσι λοιπόν μας τιμάτε σήμερα με την παρουσία σας, διότι θέλω να μάθουμε και να ενημερώσουμε τον κόσμο, γιατί η περιοδοντίτιδα μερικές φορές περνάει στα ψηλά. Δηλαδή βλέπουμε να ματώνουν τα ούλα μας. Βλέπουμε μερικές φορές αισθανόμαστε να κουνιούνται τα δόντια μας. Πότε είναι η στιγμή να επισκεφτούμε τη δική σας ειδικότητα? Και αν η δική σας ειδικότητα είναι και η οδοντιατρική, δηλαδή μπορεί ένας άνθρωπος που να θέλει να κάνει έναν οδοντιατρικό έλεγχο να έρθει κατευθείαν σε εσάς? Καταρχήν καλημέρα σας. Είναι μεγάλη μου χαρά να είμαι σήμερα εδώ. Είναι μεγάλη τιμή που μας κάνατε να είμαστε στην εκπομπή σας. Μα τι λέτε τώρα, αλίμονο. Θεωρώ ότι ο κόσμος έχει δικαίωμα να μάθει. Βεβαίως. Έχει δικαίωμα στη φτηνή και δωρεάν ενημέρωση. Διότι στην Ελλάδα πάσχουμε από ιατρική ενημέρωση και ιατρική ενεργοποίηση. Και βλέπουμε στο ιατρείο μας πάρα πολλές φορές να έρχεται κόσμος όπου η περιοδοντίτιδα είναι σε τελικό στάδιο. Η οδοντίτιδα είναι σε τελικό στάδιο, τι εννοείτε? Εννοώ ότι έχονται ασθενείς στο ιατρείο μας όπου έχουν ήδη χάσει 1-2 δόντια ή πρόκειται να χάσουν 1-2 δόντια. Έχουν έντονες φλεγμονές, έντονες δυσοσμίες, έντονη κινητικότητα στα δόντια τους. Ναι. Και πολλές φορές εκείνο που δεν ξέρει ο πολύς κόσμος είναι ότι το στόμα μας δεν είναι ένα απομονωμένο όργανο του σώματός μας. Όλα επικοινωνούν μεταξύ τους. Μάλιστα. Και τελευταία έχει ενεχοποιηθεί η περιοδοντίτιδα για πάρα πολλά κακά πράγματα. Όπως ο σαχαρόδης διαβήτης. Τι λέτε? Μάλιστα. Όπως η γέννηση πρόωρων και λιπομαρών μωρών. Τι λέτε? Δηλαδή επιπλοκές στην κοίηση. Και τελευταία, μακριά από εμάς, συνδέθηκε με διάφορες μορφές καρκίνου. Η περιοδοντίτιδα. Μάλιστα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρουμε λοιπόν ότι οι φλεγμονές στα ούλα, η αιμορραγία, το απλό μάτωμα στα ούλα δεν είναι κάτι το οποίο είναι αθώο. Αθώο. Και όλοι εμείς οι κλινικοί που κάθε μέρα βλέπουμε κόσμο, οφείλουμε να ενημερώνουμε τον κόσμο τι ακριβώς επιπλοκές έχει μια αθώα σε εισαγωγικά φλεγμονή στα ούλα. Άρα αυτή η φλεγμονή στα ούλα από τι δημιουργείται, κύριε Μάμαλη? Δημιουργείται καθαρά από μικρόβια. Η περιοδοντίτιδα έχει καθαρά μικροβιακή αιτιολογία. Έχει να κάνει με το πόσο κάποιος προσέχει την υγιεινή των δοντιών του, δηλαδή αν τα πλένει πρωί και βράδυ οπωσδήποτε? Μάλιστα. Ή όχι, είναι κληρονομική λόγη? Έχει να κάνει και αυτό, αλλά έχει να κάνει όχι το πόσο, το πώς τα πλένει. Σημασία έχει ο τρόπος και όχι η συχνότητα. Η κληρονομικότητα σαφώς και παίζει κάποιο ρόλο, αλλά είναι ουσιαστικά υποδιέστερης σημασίας και άνευ ουσιαστικής σημασίας. Εάν ο ασθενής από μικρό παιδί βουρτσίζει καλά, επισκέπτεται τον οδοντίατρο ανατακτά χρονικά διαστήματα και επισκέπτεται ειδικούς δηλαδή που ασχολούνται με αυτό το πράγμα, τότε δεν έχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Εάν το αφήσει στην τύχη του πάλι, μπορεί να προκαλέσει τεράστιες βλάβες. Μάλιστα. Εννοώ ότι χάνει δόντια, χάνει οστό, υπάρχει μια παραμόρφωση στο πρόσωπο και ό,τι σημαίνει αυτό. Να σας ρωτήσω κάτι. Επειδή πρέπει να το πούμε για να ενημερωθεί ο κόσμος να ξέρει. Μάλιστα. Η χρήση τοξικών ουσιών επηρεάζει τα δόντια και δημιουργεί περιοδοντίτιδα?
Αυτή καθ' αυτή η χρήση τοξικών ουσιών δημιουργεί βλάβες μέσα στο στόμα, Ναι. οι οποίες πολλές φορές αυτές τις βλάβες μπορούν να επεκταθούν και στα ούλα, αλλά δεν προκαλεί άμεσα φλεγμονή στα ούλα. Μάλιστα. Πολλές φορές, επειδή πέφτει η άμυνα του οργανισμού ή τροποποιείται κάπως η άμυνα του οργανισμού λόγω των ουσιών αυτών, ουσιαστικά συμβάλλει στην εξέλιξη της περιοδοντίτιδας. Και ένα άλλο πράγμα το οποίο συμβάλλει πάρα πολύ και πολλές φορές περνάει σε εισαγωγικά στον ντούκου, είναι το κάπνισμα. Ένας που καπνίζει, εξελίσσεται η φλεγμονή στα ούλα και οι βλάβες εξ αυτής 6 φορές γρηγορότερα. Τι λέτε? 6 φορές γρηγορότερα. Άρα στην ομάδα υψηλού κινδύνου ανήκουν οι καπνιστές για να δημιουργήσουν περιοδοντίτιδα. Ανήκουν οι καπνιστές και όλα τα παραπροϊόντα του καπνού. Γιατί εκείνο που κάνει τη ζημιά δεν είναι ο καπνός, είναι η νοικοτήνη και όλα τα παραπροϊόντα του καπνού που κάνουν τη φλεγμονή αυτή στα ούλα. Και τώρα πάμε σε ένα θέμα το οποίο φυσικά, στο οποίο εσείς εξειδικεύεστε. Η περιοδοντίτιδα θεραπεύεται? Γιατί έχω ακούσει πολλούς ανθρώπους να ταλαιπωρούνται και να μην βγάζουν άκρη με αυτό. Μάλιστα. Εφόσον κάποιος απευθυνθεί σε ειδικούς, Ναι. διότι είναι ειδικότητα η περιοδοντολογία της οδοντιατρικής σχολής, τότε θεραπεύεται. Εάν αναλάβει κάποιος να κάνει θεραπεία, ο οποίος δεν είναι ειδικός, υποθεραπεύεται. Μάλιστα. Δεν είναι χρόνια. Εάν θεραπευτεί, θεραπεύτηκε. Τελείωσε. Και ξεμπλέκει κάποιος. Απλά μετά πρέπει κάθε εξάμηνο, κάθε τετράμηνο να μπαίνει σε πρόγραμμα τακτικών επανεξετάσεων. Αλλά θεραπεύεται. Η περιοδοντίτιδα θεραπεύεται και δεν προχωράει όσο προχωράνε και τα χρόνια. Γιατί λένε πολλοί συνάδελφοι οδοντίατροι κακώς ότι θα χάσει τα δόντια σου όπως θα χάσει τα μαλλιά σου κτλ. Αυτό είναι υπέρτατο ψέμα και υπέρτατη μημάθεια. Θεραπεύεται εάν κάποιος απευθυνθεί σε ειδικούς. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Θέλω να μου πείτε τώρα, επειδή βλέπω εδώ ότι έχετε φέρει προϊόντα, τα οποία αφορούν την θεραπεία, την πρόληψη. Τι ακριβώς κάνουν αυτά τα προϊόντα? Τα προϊόντα αυτά συμβάλλουν στο να θεραπευτεί η περιοδοντίτιδα και δρούν καθαρά συνεργιστικά με την παρέμβαση του γιατρού. Μάλιστα. Αυτή καθ' αυτή η περιοδοντίτιδα δεν θεραπεύεται μόνο με χρήση προϊόντων. Αυτά δρούν επικουρικά, δρούν συνεργιστικά, έχουν όμως σαφές και ουσιαστικό αποτέλεσμα. Αλλά να μην χάσουμε έτσι λίγο την ουσία. Η ουσία είναι ότι η θεραπεία γίνεται από περιοδοντολόγο, όπου πλέον έχουμε στα χέρια μας πάρα πολλά μέσα και στη φαρέτρα μας και όπλα να παλέψουμε. Ένα από αυτά είναι και τα lasers. Τα προϊόντα αυτά ναι μεν έχουν δράση, αλλά δρούν καθαρά συνεργιστικά. Κατάλαβα. Επειδή είπατε για το λέιζερ, συγγνώμη που σας διακόπτω, και επειδή η επίσκεψη στον οδοντίατρο δεν είναι καθόλου ευχάριστο για τους περισσότερους από εμάς, και σκέφτομαι ακόμα περισσότερο η επίσκεψη σε περιοδοντολόγο. Σκεφτόμαστε ότι τα πονέσουμε, σκεφτόμαστε ότι μπορεί να μπει μέσα αυτό το άγκιστρο που καθαρίζει την πέτρα, δεν ξέρω γιατί μπορεί... Είστε ενημερωμένοι, βλέπω. Προσπαθώ να προσέχω την στοματική υγιεινή, αλλά ξέρω ότι πολλές φορές η πέτρα είναι παράγοντας που οδηγεί στην περιοδοντίτιδα. Φοβόμαστε και το καθυστερούμε. Υπάρχει λοιπόν τρόπος χωρίς πόνο να θεραπευτεί η περιοδοντίτιδα? Μα ο στόχος του γιατρού, του περιοδοντολόγου, είναι να μην προκαλέσει τον παραμικρό πόνο στην ασθενή. Αλήθεια. Βεβαίως. Πλέον υπάρχουν τρόποι, μορφές και χημικές ουσίες που κάνουν αισθησία, οι οποίες εξασφαλίζουν μια εντελώς θεραπεία άνευ πόνου και άνευ ταλαιπωρίας. Και είναι καθήκον του γιατρού να μην πονάει τον ασθενή του. Ο πόνος σαν πόνος ανήκει στο πολύ παλιό παρελθόν. Πλέον όμως υπάρχουν και διάφορες άλλες τεχνικές, οι οποίες εξασφαλίζουν μια εντελώς ανέμακτη θεραπεία. Μία από αυτές είναι και τα lasers, τα οποία δεν είναι πανάκια, δεν κάνουν τη θεραπεία μόνο τα lasers, απλά βοηθάνε στην πιο γρήγορη επούλωση και στην πιο γρήγορη αποκατάσταση των βλαβών. Εάν κάποιος τώρα που μας ακούει νιώθει ότι κουνιούνται τα δόντια του, μπορεί να είναι ένας απελπισμένος άνθρωπος που σου λέει τι να πάω τώρα, δεν πρόκειται να σώσω τίποτα, ή μπορεί να έρθει? Μπορεί να έρθει και σαφώς μπορεί να σώσει τα δόντια του. Η κινητικότητα πλέον δεν σημαίνει ότι τα δόντια θα έχουν κακή πρόγνωση. Η κινητικότητα είναι ένα κλινικό σημείο το οποίο μας δίνει ότι έχουμε κάτι, αλλά δεν σημαίνει ότι θα χάσει τα δόντια σου. Θέλω να πω ούτως ή άλλως πρέπει να πάει, διότι η παρτίδα δεν έχει χαθεί ακόμα. Το πιο σημαντικό πράγμα από όλα είναι να καταλάβει ο κόσμος ότι θεραπεύεται.
ακόμα και σε τελικό στάδιο, σε προτυχωρημένη βλάβη, θεραπεύεται. Ωραία. Θεραπεύεται. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, γιατί το μήνυμα είναι πολύ σαφές που δίνετε. Η περιοδοντίτιδα θεραπεύεται. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Και θα ήθελα να σας παρακαλέσω, επειδή το θέμα είναι πάρα πολύ σοβαρό, να έχουμε τη δυνατότητα να σας έχουμε και σε επόμενη εκπομπή. Βεβαίως. Για να μιλήσουμε για ένα θέμα το οποίο δεν προλαβαίνουμε σήμερα. Μάλιστα. Επειδή έχουν ακουστεί πάρα πολλά για τα εμφυτεύματα. Μάλιστα. Και είναι ένα θέμα το οποίο θέλω να το πάμε στην επόμενη συνάντησή μας. Μεγάλη μου χαρά. Κύριε Μάμαλη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Περιμένοντας να σας ξαναδώ. Να είστε καλά. Εγώ έχω να σας πω ότι, και να επαναλάβω ότι το σημαντικότερο κόσμο που έχουμε είναι το χαμογελό μας. Μπορούμε να το διατηρήσουμε σε μια εξαιρετική κατάσταση. Διάλειμμα για διαφημίσεις και επανερχόμαστε.